Λοιπόν, πράγματι, θεωρώ ότι η βασική ιδιότητα που προσδιορίζει τη σχέση μου με τον Στίβο ήταν και παραμένει αυτή του φιλάθλου. Ως φιλάθλος άνωστε ενεπλάκην στα διοικητικά, μετά από πρόταση του Βασίλη του Σεβαστή στο μακρινό 1999, και ως φιλάθλος συνέχισα όλα αυτά τα χρόνια, προσπαθώντας για το καλύτερο, σε συνθήκες που δεν μπορώ να πω ότι ήσαν και οι καλύτερες, το αντίθετο μάλιστα, και που δυστυχώς και τώρα, τη στιγμή που ολοκληρώνεται ο δικός μου κύκλος στα διοικητικά πράγματα της Ομοσπονδίας, η χρονική στιγμή είναι, θα έλεγα, εξαιρετικά δύσκολη, προβληματική, ακόμα και δυσάρεστη, γιατί η πανδημία έχει ανατρέψει πάρα πολλά από όσα κάναμε τα προηγούμενα χρόνια και απειλεί να ανατρέψει και ευρύτερα τους σχεδιασμούς που αφορούν τον αθλητισμό σε όλα τα επίπεδα, αθλητών, προπονητών, διοικητικούς σχεδιασμούς και για το 2021, αλλά και ενδεχομένως οι παρενέργειες της πανδημίας να είναι μπροστά μας και στα χρόνια που έχουν. Πάντως, γενικότερα είχες πει ότι πολύ καιρό περίοδο δεν θέλεις να παραμείνεις, να συνεχίσεις στην Προεδρία, παρόλο που είχες δεχτεί, λένε οι πληροφορίες, και είναι κοινωνιστικό ότι είχες δεχτεί από πάρα πολλές πλευρές πιέσεις να συνεχίσεις. Είσαι κατά της μακροχρονίας παραμονής σε διοικητική θέση μιας ομοσπονδίας, είναι προκειμένου στο Στίβο, ή ήταν αυτό ο κεντρικός στόχος, ότι μπαίνω, κάνω ένα κύκλο και σηκώνομαι και φεύγω, και να συμπληρώσω εδώ ότι με την εμπειρία διά της ενασχόλησης με το Στίβο από τη θέση του Προέδρου του ΣΕΓΑΣ, άλλαξε η ματιά, άλλαξε η οπτική από τον καιρό που ήμασταν στις εξέδρες. Να ξεκινήσω από το πρώτο σκέλος της ερώτησής σου, Κώστα. Η παραμονή σε μια διοικητική θέση είναι συνάρτηση των πραγματικών περιστατικών και των δεδομένων της ζωής του καθενός μας. Οι δικές μου υποχρεώσεις, επαγγελματικές και οικογενειακές, είχαν από την αρχή θέσει ένα χρονικό ορίζοντα στην παραμονή μου στα διοικητικά πράγματα του ΣΕΓΑΣ και στη θέση του Προέδρου. Και αυτός ορίζοντας έχει λήξει από το Σεπτέμβριο, για να είμαι ειλικρινής, όταν και θα έλυγε υπό φυσιολογικές συνθήκες η θητεία του σημερινού Διοικητικού Συμβουλίου. Έχει παραταθεί η παραμονή μου κατά κάποιους μήνες λόγω των γνωστών εξελίξεων. Γι' αυτό άλλωστε και από την πρώτη στιγμή είχα πει ότι αυτό το όριο είναι σαφές, δεδομένο και συγκεκριμένο. Εσύ γνωρίζεις πολύ καλά ότι μετά την επανεκλογή μου στην Προεδρία, τον Μάρτιο του 2017, στην πρώτη Γενική Συνέλευση, αμέσως μετά τις εκλογές, είχα πει ότι αυτή είναι η δεύτερη και τελευταία μου θητεία. Δεν ξέρω πόσοι το πίστεψαν τότε, αλλά για μένα ο κύκλος της ζωής ήταν συγκεκριμένος. Είχε να κάνει με την εισαγωγή της κόρης μου στο Πανεπιστήμιο, με τις επαγγελματικές μου υποχρεώσεις που δεν θέλω να κρύψω. Έμειναν αρκετά πίσω τα τελευταία χρόνια. Αυτό όμως δεν αλλάζει. Το γεγονός ότι η εκλογή μου και η επανεκλογή στην Προεδρία του ΣΕΓΑΣ αποτελούν για μένα τεράστια τιμή. Είναι τεράστια τιμή να βρίσκεσαι στο Διοικητικό Συμβούλιο και πολύ περισσότερο στην Προεδρία αυτής της σπουδαίας ομοσπονδίας. Σπουδαίας όχι μόνο για το παρελθόν της, αλλά και για το παρόν της και για το μέλλον της. Και ήταν τεράστια χαρά που είχα την ευκαιρία να γνωρίσω τον κόσμο του ΣΤΥΒ, τους ανθρώπους της στιβικής οικογένειας, σε όλες τις κατηγορίες και όλα τα επίπεδα από κοντά, και να συνεργαστώ μαζί τους, πιστεύω, αρμονικά. Ακόμα μεγαλύτερη ήταν η χαρά της δυνατότητας να γνωρίσει κανείς από κοντά τους πρωταγωνιστές, αθλήτριες, αθλητές, προπονήτριες, προπονητές, ανθρώπους που στηρίζουν τα σωματεία. Ναι, ήρθα ως φίλαθλος, φεύγω ως φίλαθλος. Η ματιά είναι λίγο διαφορετική, για να έρθω στο δεύτερο σκέλος του ερωτήματος. Ως φίλαθλος που δεν εμπλέκεσαι, δεν γνωρίζεις τα της καθημερινής λειτουργίας, έχεις μια πιο ρομαντική ματιά για το χώρο. Έχεις τη ματιά του ανθρώπου που θαυμάζει τις προσπάθειες και τα αποτελέσματα. Ως άνθρωπος που έχεις περάσει από την διοικητική λειτουργία και πολύ περισσότερο και από την Προεδρία, είναι μοιραίο να βλέπεις ταυτοχρόνως και μια σειρά από κρίσιμα ζητήματα, θα έλεγα και προβλήματα, τα οποία ως φίλαθλος
ακόμα και αν τα αντιλαμβάνεσαι, δεν έχεις τη δυνατότητα να τα γνωρίζεις σε βάθος. Ένα παράδειγμα. Είναι πολύ δυσάρεστο να βιώνεις ως μέλος μιας διοίκησης την χαμηλή προτεραιότητα που έχει ο ερασιτεχνικός αθλητισμός και ειδικότερα ο στίβος από τη μεριά της πολιτείας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ο ερασιτεχνικός αθλητισμός, Κώστα, αντιμετωπίστηκε στην κρίση, την τεράστια κρίση, ως λογιστική εγγραφή στις δαπάνες και όχι ως κοινωνικό αγαθό. Και όταν η κρίση πέρασε, πριν έρθει η πανδημία εννοώ, και πάλι δεν άλλαξαν πολλά δυστυχώς τις προτεραιότητες. Ούτε σε επίπεδο υποδομών, ούτε σε επίπεδο σύνδεσης της εκπαίδευσης με τον αθλητισμό, ούτε σε επίπεδο στήριξης αθλητών και αθλητριών ή ακόμα και σωματείων. Αυτό δεν μπορεί να μη σε επηρεάζει όταν το βλέπω.